Λες της λίστας, αμολυθείτε στο βουνό. Τι κάνουμε καλά, είμαι με τον Φίλιππο τώρα. Θα το κάνω τούτο. Είμαι και με τον Φίλιππο τώρα. Κάτω! Γεια σας κύριε Διαμαντή. Είσαι ρε πέτσα. Έλα. Τι είναι το ποδήλατο. Δικό μου. Έλα, παπά. Έλα. Είσαι σίγουρο. Είσαι σίγουρος ρε μαλάκα, για μη σου ρε μαλάκα. Γρηγορία που πλάτηκα. Παράτα. Και να πω. Παράτα. Όχι, παράτα. Σάβα μην το κάνεις αυτό. Σάβα μην το κάνεις αυτό. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν είναι κατάσταση τώρα. Έλα να μιλήσουμε. Να το συζητήσουμε. Δεν θέλω να το συζητήσουμε άλλο, εντάξει. Μια στιγμή ήταν και πέρασες. Όχι, όχι, παράτα. Χωρίζουμε ρε! Χωρίζουμε ρε! Μ' ακούς, χωρίζουμε ρε! Δεν υπάρχει. Φιλαράκι, κάνουμε βάση για το YouTube. Και ότι είναι 40 χρόνια. Όχι, ότι είναι παιδί του, ότι είναι παιδί του. Αυτός είναι η τρίτη φορά που τον τρολάκι. Ναι, έχεις Τον θυμάστε. Δεν είναι αυτός καμία. Τι να σου πω ρε μάνα, ναι δίκιο έχεις. Όχι. Ναι θα ξυπνήσω όμως είναι δίκιο. Θα ξυπνήσω. Να σου πω ρε, τι φάει αυτό. Μην πεις φακές, μόνο φακές μην πεις. Πάλι φακές ρε μάνα, πάλι φακές γαμό. Όχου ρε μάνα, βαρεθήκαμε. Το χαλάς. Βαρεθήκαμε. Θέλω να το τελειώσουμε εδώ. Καλά ρε μαλάκα. Τι κάνουμε καλά. Να ανέβω εδώ πάνω, να γελάσω. Και τι έφυγε. Κάτι σοβαρό. Να μαλάκα, δεν το έκανες. Τέλειωνε. Σε τέλειο. Θεάκι, με λεφτά, φταράκι. Φίλιππε να μας μαζέψουνε. Μάζεψε τα να μας βγάζουν το πατέρα σου. Και όταν θα φύγω στη γη, λόγαδες και γραμματικοί, για να σε πείσουν. Είχε το νου σου στο παιδί, κλείσε την πόρτα με κλειδί, θα σε πουλήσουν. Και όταν θα έρθουν οι καιροί που θα έχει σβήσει το κερί στην καταιγίδα, είχε ασπίσει